Όταν ήρθα πριν από πολλά χρόνια στην Κο και διαπίστωσα μέσα από το μουσείο της Κο, τον Ιπποκράτη, την ιστορία του, είδα ότι δεν έχει πάρει τη σωστή θέση στην ιστορία. Είναι πάρα πολύ μεγάλος, είναι πάρα πολύ σπουδαίος άνθρωπος, πολύ μεγάλος φιλόσοφος και προπαντός ανέπτυξε την ιατρική, δηλαδή έκανε την ιατρική επιστήμη. Γι' αυτό αμέσως σκέφτηκα ότι δεν είναι μόνο μέσα από τα βιβλία, αλλά ήταν μια τεράστια ευκαιρία να γίνει ένα έργο, να μπορέσει με εικόνα. Η εποχή μας χρειάζεται εικόνα. Έπρεπε λοιπόν να δείξουμε το έργο του Ιπποκράτη. Ο Ιπποκράτης γεννήθηκε στην Κο το 460 π.Χ. και πέθανε στη Λάρισα το 377 π.Χ. Υπήρξε ο πρώτος ιατρός φιλόσοφος και επιστήμον, ο οποίος απέρριψε τη μυστηριακή προέλευση της ιατρικής και ερμήνευσε το θεϊκό ως υπεύθυνο των ασθενειών. Το Διεθνές Ιπποκράτιο Ίδρυμα ιδρύθηκε το 1960 από τον αείμνηστο καθηγητή ουρολογίας Σπύρο Οικονόμου με έδρα την ΚΟ. Σκοπός του Ιδρύματος είναι να προβάλλει την ιπποκρατική ιδέα, το πνεύμα του Ιπποκράτη, κάτι το οποίο ήδη υπάρχει και ήταν ακόμα στην αρχαιότητα και στο Μεσαίωνα πολύ πιο έντονα από ό,τι σήμερα. Στο φυσικό περιβάλλοντα χώρο του Διεθνούς Ιπποκράτιου Ιδρύματος μεγαλώνουν σε ειδικά διαμορφωμένο κήπο τα φυτά και τα βότανα που χρησιμοποιούσε ο Ιπποκράτης στις θεραπείες του. Το Ίδρυμα πέρασε αρκετές δύσκολες στιγμές, αλλά από την άλλη πλευρά κατάφερε και απέκτησε ένα μεγάλο εδαφικό κομμάτι κοντά στο Ασκληπείο, το οποίο το σημερινό Προεδρείο σκέπτεται να αξιοποιήσει με διαφορετικούς τρόπους. Ο πρώτος ήταν ο οποίος πήρε και σχεδόν την τελική του μορφή, ο κήπος του Ιπποκράτη, όπου εφυτεύθηκαν 150 φαρμακευτικά φυτά από τα 250 που αναφέρονται στην Ιπποκρατική Συλλογή. Ένας δεύτερος στόχος είναι να γίνει ένα μουσείο έκθεση ιπποκρατικής ιατρικής με μία αίθουσα πάνω στον Ιπποκράτη, τα Ασκληπεία, την ελληνιστική περίοδο, τη Βυζαντινή και τέλος μία αίθουσα με τον όρκο του Ιπποκράτη σε όσες περισσότερες γλώσσες γίνονται. Και τέλος, να συνδέσουμε το Ιπποκράτιο Ίδρυμα με το Ασκληπείο με ένα μονοπάτι όπου να αναφερθούν οι πρόγονοι του Ιπποκράτη, οι 22 που πάνε πίσω μέχρι τον Ασκληπιό, συν ορισμένα από τα βασικά του κελεύσματα. Εδώ μπορούμε να συναντήσουμε τα φυτά στα οποία βασιζόταν ο πατέρας της ιατρικής για να εφαρμόσει τις θεραπευτικές του πρακτικές. Στα χειρόγραφά του αναφέρονται περίπου 257 είδη φυτών, εκ των οποίων τα περισσότερα από αυτά βρίσκονται στον κήπο του Ιπποκράτη. Οι αρχιτέκτονες τοπίου Jens Bodeger και Alexandra von Biller από τη Γερμανία ανέλαβαν τη μελέτη του κήπου και έδωσαν έμφαση στη δημιουργία ενός φυσικού περιβάλλοντος, το οποίο θα αποτελέσει ένα μικρό κόσμο του περιβάλλοντος που υπήρχε την περίοδο που ζούσε ο Ιπποκράτης. Die Idee des Gartens war, einen Garten der Natur anzulegen, weil wir die Vorstellung hatten, wenn Hippokrates, der berühmte Sohn dieser Insel, losgegangen ist, um seine Heilkräuter zu sammeln, dass er in die Natur gegangen ist. Und so haben wir versucht, dieses Stückchen Erde so zu gestalten, dass der Besucher sozusagen sich auf den Spuren des Hippokrates befindet und wandelt und dann die Kräuter nacheinander entdeckt für sich. Also die meisten Pflanzen, die wir hier sehen, die sind von der Insel selbst.
Am Anfang standen wir vor der Frage, wo kriegen wir die Pflanzen her? Wir sind dann über die Insel gefahren und haben an versteckten Orten Pflanzen gefunden, die wir dann ausgepflanzt haben, in die Baumschule hier hingebracht haben, kultiviert haben und dann letzten Endes hier reingepflanzt haben. Wir sind hier bei der Mandragora, wahrscheinlich eine der berühmtesten Pflanzen, die man kennt. Sie hat Weltruhm erlangt durch Harry Potter. Die Pflanze, die sozusagen anfängt zu schreien, wenn man sie erntet, was natürlich nur eine Sage ist, weil sie hat ewig lange Wurzeln und man bekommt sie quasi kaum heil raus. Wahrscheinlich ist daher dann diese Sage begründet. Und sie ist die Symbolpflanze der Anästhesisten hier in Griechenland, weil sie sozusagen zur Betäubung bei Operationen genutzt wurde. Η μυρτιά, σύμβολο ομορφιάς και νεότητας, ήταν αφιερωμένη στη θεά Αφροδίτη. Η θεά Αφροδίτη γεννήθηκε από το σπέρμα του πατέρα της καθώς έπεσε στη θάλασσα και αναδύθηκε μέσα από τη θάλασσα στην Πάφο. Γι' αυτό λέγεται και η Αφροδίτη της Πάφου, της Κήπου. Και πήγε και κρύφτηκε καθώς ήταν γυμνή πίσω από ένα θάμνο μυρτιάς για να καλύψει τη γύμνια της. Και επειδή ήταν σύμβολο ομορφιάς και νεότητας, στεφάνωναν με στεφάνια από μυρτιά τις νύφες. Η μυρτιά επίσης έχει καρπούς χρώματος σκούρο μπλε προς μαύρο και έτσι οι γυναίκες παλιά έβεφαν τα μαλλιά τους με το χρώμα αυτό. Ακόμα και στη Βεργίνα το χρυσό στεφάνι είναι από μυρτιά. Ο δίκταμνος των αρχαίων, το σημερινό μας δίκταμο, το γνωστό φυτό που φυτρώνει μόνο στους γκρεμούς της Κρήτης και που περιλαμβάνεται στους καταλόγους της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τα φυτά που σε πρώτη προτεραιότητα πρέπει να προστατευτούν, αναφερόταν από περισσότερους από 120 συγγραφείς της αρχαιότητας. Ανάμεσα σε αυτούς και ο Ιπποκράτης που το χρησιμοποιούσε για μια σειρά από γυναικολογικές παθήσεις. Το φυτό αυτό οι αρχαίοι το θεωρούσαν ως αφιερωμένο στη θεά Άρτεμη και σύμφωνα με αυτά που μας γράφει ακόμα και ο Αριστοτέλης, το θεωρούσαν ως πανάκια για μια σειρά από παθήσεις. Για παράδειγμα, αναφέρεται ότι όταν τα αγριοκάτσικα της Κρήτης τραυματίζονταν από δηλητηριασμένα βέλη κυνηγών, μασούσαν φύλλα δίκταμου και γλύφοντας μετά τις πληγές τους γίνονταν καλά. Ο κήπος του Ιπποκράτη, εγώ θα το χαρακτήριζα σαν ένα χώρο ο οποίος αφυπνίζει τις αρχές και την θεραπευτική του Ιπποκράτη σήμερα, στον 21ο αιώνα, από το 2000 τόσα χρόνια πριν. Άρα είναι μια αιχμή του δώρατος και για τοπικά αλλά και πανελλαδικά και ίσως και διεθνώς σε ό,τι αφορά τα θέματα που αφορούν όχι μόνο τη διοντολογία του Ιπποκράτη και τις αρχές του, αλλά και τη θεραπεία. Γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι πολλά από τα σημερινά φάρμακα αλλά και τις ασθένειες που έχουμε σήμερα, η βάση τους είναι σε βότανα και σε φυτά που από τότε έχουν καθιερωθεί. Άρα είναι πολύ σημαντικό. Εκτός από το ιστορικό στοιχείο που μπορεί να υπάρχει, δηλαδή που μας φέρνει τα φυτά από την αρχαιότητα στη σημερινή εποχή και τα συγκεντρώσαμε εδώ στο Ιπποκράτιο Ίδρυμα, έχει και επιστημονικό ενδιαφέρον. Δηλαδή μπορούν επιστήμονες από όλο τον κόσμο που ενδιαφέρονται να έρχονται εδώ και να παίρνουν δείγματα από τα φυτά, να τα μελετούν και να βλέπουν γιατί τα χρησιμοποιούσε ο Ιπποκράτης και αυτά να τα μετωσιώνουν σε σημερινά φάρμακα. Σήμερα ο Ιπποκράτης μετά από τόσα χρόνια είναι επίκαιρος όσο τίποτα άλλο στη ζωή μας, βλέποντας ότι επανερχόμενοι στη φύση προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε την ιπποκρατική αντίληψη των φυτών για τη θεραπεία και για τα καλλιτικά.
Δίπλα σε κάθε ενότητα φυτών υπάρχει ειδική σήμανση. Ο κήπος του Ιπποκράτη πρόκειται στο μέλλον να συνδεθεί με το Ασκληπείο μέσω ενός μονοπατιού μήκους 800 μέτρων. Οι ντόπιοι επισκέπτες είναι πολύ ενθουσιασμένοι που υπάρχει κάτι τέτοιο στον τόπο τους. Έχουν ήδη έρθει αρκετοί και τον έχουν επισκεφθεί. Περιμένουμε και κάποια σχολεία να έρθουν μικρούς μαθητές να δουν τον κήπο. Βέβαια, πολλοί από αυτούς πιστεύουν ότι θα δουν κάτι το ξεχωριστό ή κάτι που να έχει πολύ πράσινο ή πολύ χρώμα. Βλέπουν βέβαια τα φυτά που ήδη κυκλοφορούν, που ήδη υπάρχουν στους αγρούς της ΚΟ. Όταν όμως εξηγούμε ότι είναι ένας επιστημονικός κήπος και ότι αυτά τα φυτά έχουν χρησιμοποιηθεί από τον Ιπποκράτη για την ιατρική του, τότε καταλαβαίνουν το νόημα αυτού του κήπου και τους αρέσει πάρα πολύ. Η Ελλάδα Κασερή ως περιβαλλοντική οργάνωση έχει συμμετάσχει από την αρχή για την δημιουργία του κήπου του Ιπποκράτη, στο προγραμματισμό όμως και στην υλοποίηση. Ο κήπος του Ιπποκράτη και όλο το έργο ταιριάζει ακριβώς με την φιλοσοφία της Ελλάδα Κασερή να συνδυάσει το περιβάλλον με τον πολιτισμό. Η Ένωση Ξενοδόχων ΚΟ, λοιπόν, είναι ένας από τους μεγάλους υποστηριχτές της ιπποκρατικής ιδέας και του κήπου του Ιπποκράτη, και σίγουρα είμαι βέβαιος ότι όλα μας τα μέλη θα συμβάλλουν πάρα πολύ στη διάδοση της ύπαρξης καταρχήν του κήπου του Ιπποκράτη και γενικότερα της ιπποκρατικής ιδέας. Η Robinson Club από την αρχή υποστήριξε την ιδέα, η οποία παρουσιάστηκε από την ομάδα που σχεδίασε τον κήπο του Ιπποκράτη. Εκτός από το ότι υποστήριξαμε την ιδέα στην κατασκευή του κήπου, χρησιμοποιήσαμε και πολλές από αυτές τις ιδέες τους στο δικό μας το ξενοδοχείο. Αφήσαμε να αναλύσουν, να ανιχνεύσουν τα φυτά, τα δικά μας τα φύτα, τα ιπποκράτια φύτα, τα οποία βρίσκονται στο ξενοδοχείο. Πέρα από αυτό, κάναμε και έναν βιολογικό κήπο, δηλαδή bio-garden το λέμε εμείς, όπου υπάρχουν και βότανα, τα οποία χρησιμοποιούσε ο Ιπποκράτης στις θεραπευτικές του μεθόδους. Είναι σίγουρο ότι ο κήπος του Ιπποκράτη είναι ένα μεγάλο βήμα και όχι απλά ένα βήμα για τη διάδοση της ιπποκρατικής ιδέας. Και βέβαια, πάνω απ' όλα, είναι μια πάρα πολύ σημαντική προσπάθεια που ξεκίνησε εδώ και 2 χρόνια, προκειμένου όλα αυτά τα οποία χρησιμοποίησε ο Ιπποκράτης πριν από 2.500 χρόνια να ξαναζωντανέψουν και οι πολίτες της γης πια, και όχι μόνο της ΚΟ, να γνωρίσουν όλη αυτή τη φιλοσοφία του μεγάλου προγόνου μας και ιδρυτή της ιατρικής. Νομίζω ότι τόσο ο Δήμος της ΚΟ, όσο και η κοινωνία της ΚΟ έχουν αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια, και στο επόμενο διάστημα αυτή η αγάπη και η στήριξη προς τον κήπο του Ιπποκράτη θα είναι ακόμα πιο ουσιαστική και πιο έμπρακτη. Κάθε φορά που επισκέπτομαι την ΚΟ, βλέπουμε έναν κήπο διαφορετικό. Σε 2-3 χρόνια, γιατί τα φυτά χρειάζονται ένα ορισμένο χρόνο για να αναπτυχθούν, βλέπουμε μια τεράστια διαφορά.